Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και αγαπητές μου φίλες. Σε αυτό το βίντεο, καταρχήν είμαι ο Κωνσταντίνος Ροδιτάκης και σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω για τα πιο συνηθισμένα λάθη τα οποία κάνουν οι πολιτές των ακινήτων. Εκείνοι δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποιο ακίνητο και το πουλάνε. Κάνουν κάποια λάθη τα οποία οι μελέτες και οι έρευνες έχουν δείξει ότι είναι τα πιο συχνά, τα πιο συνηθισμένα και είναι αυτά τα οποία συνήθως δημιουργούν και το πρόβλημα και το ακίνητο μπορεί να μένει απόλυτο. Μερικά λάθη τα οποία κάνουν και ενώ φαίνονται ότι δεν είναι λάθη ή κάτι σαν φυσιολογικό ας πούμε, όμως είναι λάθη. Ένα βασικό ας πούμε είναι να μην έχουμε συγκεντρώσει σαν πολιτές όλα τα δικαιολογητικά που απαιτούνται για να γίνει μεταβίβαση του ακινήτου. Δηλαδή έρχεται η στιγμή και όλα είναι καλά όσον αφορά την υπόδειξη και θέλει ο άνθρωπος που έχουμε δίπλα μας, υποψήφιος αγοραστής, να το αγοράσει, αλλά stop. Δεν μπορεί να το αγοράσει διότι είτε το κομμάτι της ιδιοκτησίας, είτε το κομμάτι του τοπογραφικού, είτε κάτι που έπρεπε να έχουμε σαν πολιτές, δεν το έχουμε. Δεν έχουμε φροντίσει να εκδοθεί. Οπότε το ακίνητο αμέσως κολλάει. Δεν μπορούμε να πάμε στο επόμενο βήμα. Δεν μπορούμε να πάμε δηλαδή στο συμβολιογράφο. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και αυτό παρατηρείται και στα οικόπεδα. Δηλαδή δεν έχουν εκδοθεί τοπογραφικά. Με αποτέλεσμα, άσε που δεν μπορεί να γίνει κατά πρώτο σύνταξη συμβολέου, αλλά δεν μπορεί να μιλήσει και με σαφήνεια ο υποψήφιος πολιτής για το πόσα μέτρα, πόσα τετραγωνικά μέτρα δηλαδή μπορεί να οικοδομήσει το οικόπεδό του. Δηλαδή κατά προσέγγιση γίνονται όλα που δείχνουν ερασιτεχνισμό, προχειρότητα και εν τέλει πάγωμα της περαιτέρω υπόθεσης. Ένα άλλο πολύ σημαντικό πρόβλημα και ένα πολύ σημαντικό λάθος που κάνουν οι υποψήφιοι πολιτές είναι ότι υπερεκτιμούν το σπίτι τους, το ακίνητό τους. Με αποτέλεσμα να χάνουν αγοραστές. Η λογική που χρησιμοποιούν οι πολιτές σε αυτή την περίπτωση ποια είναι? Το ακίνητό μου, για παράδειγμα, στοιχίζει 100. Εγώ θα πω 150 και θα κόψω μετά τα 50 και θα κατέβω στα 100. Γιατί με τη διαπραγμάτευση θα πρέπει να μειώσω την τιμή. Αυτό έχει μια μικρή λογική, αλλά όταν γίνει πάρα πολύ μεγάλη η απόκλιση της τιμής της αγοράς, γιατί αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, η αγορά πουλάει τα ακίνητα. Δεν πάει να λέμε εμείς η αγορά θα προσδιορίσει την τιμή του ακινήτου μας. Εκτός αν έχουμε κάτι εξαιρετικό, σπάνιο και μοναδικό, που τότε μπορούμε να μιλήσουμε ότι και να πούμε ότι κάνουμε εμείς εντός εισαγωγικών κουμάντο. Εάν έχουμε ένα διαμέρισμα, μια μονοκατοικία, μια μεζονέτα, ένα σπίτι γενικότερα, το οποίο σαν και το δικό μας μπορεί να υπάρχουν άλλα 1000, τότε δεν είναι μοναδικό και συγχωρήστε με, αλλά μπαίνει μαζί με τα άλλα. Λέμε λοιπόν μια τιμή πάρα πολύ μεγάλη, η οποία τιμή ουσιαστικά δεν ανταποκρίνει στην πραγματικότητα. Ο άνθρωπος που είναι ικανός αγοραστής και πρόθυμος να προβεί στην αγορά, ακούει την τιμή και δεν προβαίνει καν σε συζήτηση μαζί σας. Μετά λοιπόν πόσο εύκολο είναι να τον βρείτε και να του πείτε συγγνώμη κύριε, έχω μειώσει την τιμή. Από τα 150 που σας είχα πει, το έχω κάνει 110. Αυτός είτε θα έχει φύγει, είτε που θα μπορέσετε να το βρείτε, είτε το πιο εύκολο θα έχει αγοράσει κάποιο άλλο ακίνητο. Οπότε εσείς θα μείνετε με το ακίνητό σας απόλυτο. Κάποιο άλλο λάθος που γίνεται συνηθισμένο από τους πολιτές είναι ότι το ακίνητο είναι ανέτοιμο. Δηλαδή δεν το έχουν καθαρό, δεν το έχουν περιποιημένο, δεν το έχουν φροντίσει όπως πρέπει για να υποδεχθεί το νέο του ιδιοκτήτη, για να υποδεχτεί το νέο του αφεντικό, εντός εισαγωγικών. Δεν είναι καθαρό, δεν το φροντίζουν να είναι περιποιημένο, οι άβλοι χώροι δεν είναι φροντισμένοι, μέσα το σπίτι μπορεί να μυρίζει άσχημα, οι τοίχοι να έχουν προβλήματα, το μπάνιο να μην είναι σε καλή κατάσταση και να βρωμάει, η κουζίνα να είναι πεσμένα τα ντουλάπια και να μην δουλεύουν τα υδραυλικά ή άλλα μέσα στην κουζίνα,
γενικότερα να υπάρχει μια όχι και τόσο έτοιμη για την πώληση, μπορούμε να πούμε, κατάσταση. Ένα άλλο λάθος που κάνουν βάσει των ερευνών οι υποψήφιοι πολιτές είναι δεν το προβάλλουν στο ίντερνετ ή το προβάλλουν με ελλειπή στοιχεία. Δεν έχουν εικόνες, δεν έχουν ωραίες φωτογραφίες, δεν έχουν ωραίες περιγραφές ή δεν το προβάλλουν καν στο ίντερνετ. Όταν μελέτες δείχνουν ότι από 65 μέχρι 72% είναι το ποσοστό των ανθρώπων που αναζητούν κατοικία μέσω του ίντερνετ. Είναι πλέον το ίντερνετ έχει μπει στη ζωή μας. Είναι πάρα πολύ διαδεδομένο σε ολόκληρο τον κόσμο. Βλέπετε, ας πούμε, την Ελλάδα. Ήταν μία εταιρεία του ίντερνετ παλαιότερα και τώρα έχει πάρα πολλές εταιρείες με πάρα πολύ καλές προσφορές, ούτως ώστε όλη η κοινωνία να γίνουν κοινωνοί σε αυτό το αγαθό που λέγεται ίντερνετ. Οπότε λοιπόν το να προσπαθείτε με παλαιού τύπου τρόπους και μεθόδους να προωθήσετε το ακίνητό σας, πολλές φορές είναι σαν να σπρώχνετε ένα τοίχο. Εγώ δεν το συνιστώ αυτό. Επίσης, θα πρέπει να ξέρετε ότι πρέπει να ακολουθούμε τη μόδα εντός εισαγωγικών και την τεχνολογία και την τεχνολογία που γίνεται μόδα. Δηλαδή, όταν όλοι είναι τώρα πλέον μέσα στους υπολογιστές, το να προσπαθούμε εμείς με παραδοσιακό και απλό τρόπο να φέρουμε αποτέλεσμα είναι δώρον άδωρ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Σας προτρέπω να δείτε και άλλα βίντεο της σειράς μου που αφορούν τους πολιτές, να κατατοπιστείτε, να σχηματίσετε μια πολύ καλή εικόνα και ποτέ να μην ξεχνάτε να λέτε πάντα την αλήθεια στον υποψήφιο αγοραστή. Ποτέ δεν λέμε ψέματα και ποτέ δεν λέμε και τη μισή αλήθεια. Λέμε την αλήθεια και όσον αφορά την κατάσταση του σπιτιού του οποίου είμαστε ιδιοκτήτες και πουλάμε, δηλαδή τους λέμε έχει υγρασία το σπίτι ή το σπίτι έχει αυτό το πρόβλημα και γενικότερα το σπίτι έχει πρόβλημα με τα χαρτιά του, με τα δικαιολογητικά του ή χρωστάμε στην εφορία ή έχουμε ένα θέμα με την εφορία. Δεν λέμε ποτέ ψέματα, γιατί πέρα από τον εξευτελισμό είναι boomerang εις βάρος μας και δεν ενδείκνυται να γίνεται αυτό. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα, να δείτε ακίνητα τα οποία προβάλλονται εκεί. Η ιστοσελίδα είναι ruspavlael.com. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.